Το πρώτο ημίχρονο, αυτό θέλω να μου απαντήσει. Ο Καρεμπέ ήταν άρχοντας στο κέντρο. Ναι. Ναι. Στο δεύτερο ημίχρονο γιατί έπεισε ο Καρεμπέ? Εσύ την ξέρεις την απάντηση? Ναι. Για πες. Γιατί έβαλε τον Τζοβάνι μας. Α, και δεν τα πάνε καλά, Δεν ξέρω. Μήπως έχουν κόντρα. Ναι, έχουνε κόντρα. Άντε για. Ρε Καρακιόζάκο. Τι ήθελα να μας πει. Μαλακία είναι, ρε Καρακιόζη. Εσύ, άστο, άστο, μην βρίζεις μόνο. Τι να βρίσω, ρε Ακάκους, τι μαλακία είπες τώρα. Άστο τώρα, μην βρίζεις. Ρε Ακάκους, τι πες τώρα. Άμα βρεις, θα ξανάρχομαι στον λόγο, μην βρίζεις τον κάθε κελί. Ρε Καρακιόζη. Μα είναι μόνος του, είναι ανάγκη να τον βρίζεις εσύ μόνο τώρα. Μάγκα τον κάνεις. Μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος πρέπει να είναι πάνω από 40 χρονών και πήρε τηλέφωνο ποιος. Ο 0 βαθμής πρέπει να είναι. Τι να σου πει ρε Τάκη τώρα. Σε κουρδίζει ο κάθε Καρακιόζης. Τι να κουρδίσει μόνο ο μαλάκας τώρα. Έλα, μην βρίζεις ρε Τάκη, σου λέω. Μην την κάνουμε την εκπομπή τώρα, σου λέω. Μην βρίζεις τον λόγο, μην την Ρε να σου πω κάτι. Μάγκες, εγώ επειδή τώρα είμαι και αλλού, γιατί έχω ξεφύγει τώρα, όχι ξεφύγει από τα σημερινά. Δεν ξανάρχομαι και να έρθει ο Καρακιόζης εδώ να την κάνει αυτός. Εντάξει. Άντε παλιό μαλάκα. Γιατί είχε κόντρα. Εντάξει, εγώ Τάκη να σου πω κάτι. Τώρα, άμα γίνει δηλαδή. Καλησπέρα. Είναι η εκπομπή σήμερα, δηλαδή πήγε έτσι από την αρχή. Ναι, τότε τι μου λέει, ρε Άκη. Και μου είπες να το ακούσουμε, το ακούσαμε. Εγώ σε άλλη εκπομπή έτσι με πινελίκα και τέτοια δεν πρόκειται να ξανάρθω. Το λέω να το ξέρω. Ούτε κι εγώ. Θα την κάνουμε μόνη της. Θα μιλάνε καρέκλες. Καλησπέρα. Τι να κάνουμε τώρα, δηλαδή θα γίνουμε σακρίμνοι τώρα με τον καθένα. Ναι, κάτσε ρε Τάκη τώρα με τον κάθε Καρακιόζη. Εδώ έχει πάει μια μισή ώρα και ο άλλος δεν μπορεί να κοιμηθεί. Συγγνώμη λίγο, ρε φίλε. Δεν ξέρει που είναι η γυναίκα του. Δεν μπορεί να κοιμηθεί από τη χασούρα που έχει τσακωθεί με την Νίκη και πήρε να μου πει εμένα για τον Καρεμπέ και για το τέτοιο που δεν έτριβε τα μάτια του.